συμπληρώνονται, μάλλον θα συμπληρωθούν στις 30 Νοεμβρίου, Ιανουαρίου, συγγνώμη, 20 χρόνια από την προσκύριον ετιμία του μακαριστού προκατόχθημου κ. Γρηγορίου. Πρέπει να σας πω, το έχω πει και άλλη φορά, ότι ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν γεμάτος από τη χάρη του Θεού. Ένας Άγιος Επίσκοπος της Εκκλησίας. Εγώ προσωπικά τον γνώρισα στα μαθητικά μου και φοιτητικά μου χρόνια εν συνεχεία και ως διάκονος, και ποιος ήξερε και ποιος περίμενε ότι κάποτε θα ήμουν και διάδοχος του θρόνου του μακαριστού Μητροπολίτου Γρηγορίου. Μια μεγάλη οικουμενική μορφή. Ένας άνθρωπος πραγματικά του Θεού. Γι' αυτό και η Μητρόπολη μας του αποδίδει αυτόν τον έπαινο και αυτόν τον σεβασμό. Έχω πει πολλές φορές και έχει καταγραφεί στα μέσα μαζικής ενημερώσεως ότι εγώ μπροστά του δεν μπορώ να φτάσω τον μακαριστό Μητροπολίτη Γρηγόριο ούτε στο μικρό του δαχτυλάκι. Εκείνος είδε οφθαλμοφωνό στην Παναγία και τους Αγίους και δέχτηκε πλούσια την ευλογία της και τη χάρη της. Άρα λοιπόν εμείς είμαστε πάρα πολύ μικροί μπροστά σε αυτή την οικουμενική μορφή. Γι' αυτό και κάθε χρόνο από τότε που ήρθα στην Καστοριά τιμούμε την ημέρα της κοιμήσεώς του και μέχρι που να κλείσω τα μάτια μου θα τιμάται αυτή η ημέρα, ιδιαίτερα αυτός ο μήνας, ο Ιανουάριος. Φέτος όμως, επειδή συμπληρώνονται 20 χρόνια, γι' αυτό αποφασίσαμε να κάνουμε αφενός με να αφιερώσουμε το ημερολόγιο της Μητροπόλεως, το έχετε δει το ημερολόγιο, το οποίο μέσα περιγράφει τη ζωή του μακαριστού Γρηγορίου, από εκείνα τα οποία έγραφε ο μακαριστός Μητροπολίτης στα ημερολόγια τα οποία κρατούσε, κείμενα τα οποία έγραψε ο ίδιος που απευθύνθηκε στο λαό της Καστοριάς, και δεύτερον να κάνουμε ένα πάνδημο μνημόσυνο την Κυριακή 24 Ιανουαρίου, λίγες μέρες δηλαδή πριν από την ακριβή συμπλήρωση αυτών των 20 ετών. Έχουν προσκληθεί για την Κυριακή το πρωί να είναι κοντά μας ο Μητροπολίτης Λαρίσης κύριος Ιγνάτιος, ένας Μητροπολίτης ο οποίος έζησε τον μακαριστό Γρηγόριο στην Ιερά Σύνοδο, ο Μητροπολίτης Δημητριάδος κύριος Ιγνάτιος, έζησε και αυτός τον Μητροπολίτη Γρηγόριο τόσο στον Πειραιά που ήταν μαζί συνεφημέρι στην Ιερά Μητρόπολη Πειραιός, και για το απόγευμα θα έρθει και ο επιστήθιος φίλος του, ο Μητροπολίτης Μονεμβασίας και Σπάρτης Ευστάθιος, ο οποίος γνώρισε τον μακαριστό Γρηγόριο από τα 18 του χρόνια. Έτσι λοιπόν την Κυριακή το πρωί στη Θεία Λειτουργία θα έχουμε τη Θεία Λειτουργία, ομιλία για τον μακαριστό Γρηγόριο και στο τέλος δηλαδή το Ιερό Μνημόσυνο, ένα πάνδημο μνημόσυνο, αποτείοντας φόρο τιμής και ευγνωμοσύνης, αλλά και το κυριότερο ζητώντας τις προσευχές, τις δραστικότατες προσευχές και τις ευχές αυτού του Αγίου Επισκόπου, όπου μετά παρησίας προσεδρεύει στο θρόνο του εσφαγμένου Αρνίου. Εγώ προσωπικά δεν σας αποκρύπτω ότι κάθε φορά που περνάω από τον τάφο του, δεν λέω αιωνίως ημνήμη γέροντα, αλλά λέω Άγιε του Θεού, πρέσβευε υπέρ ημών. Στη συνείδησή μου ο Γρηγόριος είναι ένας Άγιος Επίσκοπος της Εκκλησίας. Με όλα εκείνα τα οποία διαβάζουμε μέσα στα πατερικά συγγράμματα. Την Κυριακή το απόγευμα στο ξενοδοχείο Δέλης έχουμε την καθιερωμένη από πολλών ετών μια εκδήλωση του Γενικού Φιλοπτώχου Ταμείου, την κοπή της Βασιλόπιτας, τον απολογισμό του έργου δηλαδή του Φιλοπτώχου Ταμείου, το οποίο βέβαια συνεχώς συμβάλλει στην ανακούφιση του πόνου των ανθρώπων. Με ρωτήσατε προηγουμένως, αυξάνονται οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν την ανάγκη της Εκκλησίας και το κάνουμε με πολύ ταπείνωση, γιατί μπροστά στην εικόνα του Θεού που είναι ο άνθρωπος, εμείς θα πρέπει να φερόμαστε με τον ανάλογο σεβασμό και με την ανάλογη τιμή. Δεν μας χρωστάνε εκείνοι, εμείς τους χρωστάμε. Εμείς είμαστε οι χρεώστες, γι' αυτό και οφείλουμε να τους διακονήσουμε. Και έχω πει, όσο θα έχει η Ιερά Μητρόπολης, αυτά όλα θα διατίθενται στον παράγοντα άνθρωπο. Αυτά τα λίγα θα διατίθενται στον παράγοντα άνθρωπο. Αυξάνονται λοιπόν συνεχώς και στην Τράπεζα της Αγάπης και στην Τράπεζα των Τροφίμων και σε όλους εκείνους τους ανθρώπους οι οποίοι πλησιάζουν και από το υστέρημα, όχι από το περίσσευμα, προσπαθούμε να τους ικανοποιήσουμε και προσπαθούμε να τους βοηθήσουμε, ιδιαίτερα τις δύσκολες αυτές στιγμές, να περάσουμε αυτές τις δυσκολίες και αυτή την τραγωδία που βιώνει ο τόπος μας. Η εκδήλωση της Κυριακής το βράδυ θα είναι αφιερωμένη στον μακαριστό Μητροπολίτη Γρηγόριο. Πρέπει να σας πω ότι ο Γρηγόριος, πέρα από τα άλλα χαρακτηριστικά τα οποία είχε, ήταν και ο άνθρωπος της αγάπης. Άνοιξε το επισκοπείο του και έπλυνε τα πόδια των μαθητών του Χριστού τις δύσκολες εκείνες ημέρες που άνοιξαν τα σύνορα. Ένα πλήθος βορειοπυρετών έφτασε εδώ στο πόρο του επισκοπείου, τους οποίους φιλοξενούσε ο Γρηγόριος και τους οποίους διακονούσε. Γι' αυτό λοιπόν και για τον Γρηγόριο ισχύει εκείνος ο λόγος του Χριστού.
ως δαν ποιήσει και διδάξει, ούτως μέγας κληθήσετε εν τη βασιλεία των ουρανών. Ο Γρηγόριος όχι μόνο δίδαξε, αλλά και έκανε σύγχρονος. Γι' αυτό λοιπόν και του ανήκει αυτός ο έπαινος και αυτή η εκδήλωση της τοπικής μας εκκλησίας. Θα αναφερθούν λοιπόν στη μορφή του το βράδυ και ο Άγιος Πάρτης, ο οποίος τον γνώρισε, και ο Άγιος Λαρίσης και ο Άγιος Δημητριάδος και εκπρόσωπος των πνευματικών του παιδιών, ο πατήρ Σιμεών Παπαδόπουλος, ένας εκλεκτός κληρικός της εκκλησίας μας, ο οποίος θα έρθει μαζί με άλλα πνευματικά του παιδιά, προκειμένου δηλαδή να συμμετάσχει και εκείνος σε αυτές τις εκδηλώσεις. Θα κοπεί η Βασιλόπιτα και εν συνεχεία θα έχουμε και την χοροδία της Μητροπόλεως μας, η οποία θα ψάλει και ανάλογα τροπάρια για την κοπή της Βασιλόπιτας, και τον Αθανάσιο Χριστόπουλο, ο οποίος με ένα χορευτικό θα διανθίσει όλη αυτή την ατμόσφαιρα του Γενικού Φιλοκτόπου Ταμείου. Έχουμε ετοιμάσει και ένα μικρό βιβλιαράκι αφιερωμένο στο Γρηγόριο και το επιγράφουμε, είναι η πρώτη φορά που το ακούτε, «Ο ποιμήνω καλός». Είναι παρμένο από το Λόγο του Χριστού, «Εγώ ημί ο ποιμήνω καλός». Και μέσα αυτό το βιβλιαράκι το προλογίζει ο μακαριότατος Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, κύριος Ιερώνυμος, ο οποίος και αυτός γνώρισε τον Γρηγόριο, η ελαχιστότης μου, με έναν πρόλογο τον οποίο έχουμε ετοιμάσει, γράφουν για τον μακαριστό Γρηγόριο ο Αρχιεπίσκοπος Αλβανίας, ο Μητροπολίτης Σπάρτης Ευστάθιος, ο πατήρ Σιμεών Βολιώτης, πρωτοσύμβουλος της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών, με τα μάτια τότε του Γιάννη, του λαϊκού που τον γνώρισε και τον είχε πνευματικό πατέρα, αλλά και άλλες εκκλησιαστικές μορφές. Στο δεύτερο μέρος περιλαμβάνονται κείμενα του μακαριστού Γρηγορίου, τι έγραψε δηλαδή για την Καστοριά, τι απίφθινε, τι λόγους απίφθινε στην Καστοριά, αλλά και κάποια κομμάτια από το ημερολόγιο του και στο τέλος φωτογραφικό υλικό. Ήδη οι πατέρες εδώ ετοιμάζουν και ένα φωτογραφικό ντοκιμαντέρ, με φωτογραφίες δηλαδή, ή ακόμη και οπτιακουστικό, το οποίο θα προβληθεί εκείνο το βράδυ. Στο τέλος λοιπόν αυτής της εκδηλώσεως θα παρουσιαστεί και το μικρό αυτό τευχίδιο, το οποίο θα δοθεί ως ευλογία και εις μνημόσυνο αιώνιο, οφειλετικό μνημόσυνο στους όλους εκείνους οι οποίοι θα συμμετάσχουν σε αυτή την εκδήλωση. Εποδράτουμε τις ευκαιρίες, αφού σήμερα μου κάνετε την ιδιαίτερη τιμή να έχετε μαζί μου αυτή την επικοινωνία και χαίρομαι για αυτή την επικοινωνία κάθε φορά, να παρακαλέσω τους αγαπητούς μου Καστοριανούς, γνωρίζουν πόσο τους αγαπώ και πόσο τους έχω μέσα στην καρδιά μου και πόσο εύχομαι και προσεύχομαι καθημερινά και βιώνω και τον πόνο τους και τη χαρά τους συγχρόνως, γιατί αυτό πρέπει να είναι και αυτό πρέπει να κάνει ένας επίσκοπος της Εκκλησίας σύμφωνα με το λόγο του Αποστόλου Παύλου, τι ασθενεί και ούκ ασθενώ, τι σκανδαλίζεται και ούκ εγώ πειρούμε, έτσι πρέπει να είναι. Και εμείς εδώ στην Καστοριά έχουμε μια ευλογία να είμαστε μια οικογένεια, ένα σπιτικό, ο πατέρας μαζί με τα παιδιά του, η κληρική, η λαϊκή, ο καθένας με την ιδιότητα την οποία φέρει, μια οικογένεια, μια ενότητα, και αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο πράγμα και έτσι πρέπει να ζήσουμε, η ισχύ σε αντιενώση. Αισθάνομαι λοιπόν την ανάγκη και να τους ευχαριστήσω που θα μας ακούσουν, αλλά συγχρόνως και να τους παρακαλέσω για τη συμμετοχή τους. Και το πρωί στη Θεία Λειτουργία, μια έκφραση ευγνωμοσύνης στο μακαριστό Γρηγόριο, αλλά και το βράδυ στην ταπεινή αυτή εκδήλωση προς τιμή του.